Ασκήσεις διαλυμάτων. Πριν ξεκινήσουμε να βλέπουμε τις πιο χαρακτηριστικές περιπτώσεις ασκήσεων πάνω στα διαλύματα, ας θυμηθούμε τις περιεκτικότητες τις οποίες πρέπει να γνωρίζουμε. Οι δύο από αυτές, η επί της 100 βάρος κατά βάρος περιεκτικότητα και επί της 100 βάρος κατά όγκο περιεκτικότητα, είναι δύο περιεκτικότητες στις οποίες η διαλυμένη ουσία εκφράζεται σε γραμμάρια. Στην πρώτη περίπτωση το διάλειμμα είναι 100 γραμμάρια, στη δεύτερη περίπτωση είναι 100 ml. Στην τρίτη περιεκτικότητα, την όγκο κατά όγκο, και το διάλειμμα και η διαλυμένη ουσία εκφράζονται σε ml και συνήθως εφαρμόζονται για αέρια, μείγματα και αλκοολούχα διαλύματα. Τέταρτη πολύ σημαντική περιεκτικότητα, αναφερόμενη και σαν συγκέντρωση, η molarity, η μοριακότητα κατά όγκο, εκφράζει σε 1000 ml διαλύματος, σε 1 λίτρο διαλύματος δηλαδή, πόσα μολ διαλυμένης ουσίας έχουμε. Από τον ορισμό προκύπτει ότι η συγκέντρωση σε είναι νη δια β, όπου νη τα μολ της διαλυμένης ουσίας και β ο όγκος του διαλύματος, ο οποίος όμως θα πρέπει να είναι εκφρασμένος σε λίτρα. Οι άλλες δύο περιεκτικότητες δεν θα μας χρειαστούν με βάση την ύλη του σχολείου, αλλά τις αναφέρουμε γιατί είναι και αυτές σημαντικές. Είναι η μοριακότητα κατά βάρος, molality, μία περιεκτικότητα στην οποία εκφράζονται τα μόλ της διαλυμένης ουσίας σε 1000 γραμμάρια διαλύτη. Είναι η μοναδική περίπτωση δηλαδή που δεν αναφερόμαστε στο διάλειμμα, αλλά αναφερόμαστε στο διαλύτη. Η συγκεκριμένη περιεκτικότητα μας είναι χρήσιμη στις προσθετικές ιδιότητες. Τελευταία είναι η κανονικότητα, η normality, μια περιεκτικότητα που θυμίζει λίγο τη μοριακότητα κατά όγκο, μονάχα που εδώ η διαλυμένη ουσία εκφράζεται σε γραμμοισοδύναμα, μία έννοια αυτή τη στιγμή έχει αφαιρεθεί από τις έννοιες που πρέπει να διδάσκεται κάποιος στο Λύκειο. Έτσι για τις δύο αυτές περιεκτικότητες, μοριακότητα κατά βάρος και κανονικότητα, από θέμα ασκήσεων δεν θα ασχοληθούμε καθόλου. Ξεκινάμε με την πρώτη κατηγορία ασκήσεων, απλές ασκήσεις, στις οποίες δεν προτείνεται κάποια ιδιαίτερη μεθοδολογία, γιατί πολύ απλά από τα δεδομένα και από αυτά που μας ζητούν μπορούμε με πολύ απλές πράξεις να βρούμε αυτό που θέλουμε. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε 480 γραμμάρια νερού, διαλύουμε σε αυτό 20 γραμμάρια μιας στερεής ουσίας, το διάλειμμα μας έχει μάζα 500 γραμμάρια και όγκο 485 ml. Από αυτά τα δεδομένα και έχοντας και το μοριακό βάρος της ουσίας α, θα μπορούσαμε πρώτα να βρούμε την επί της 100 βάρος κατά βάρο περιεκτικότητα, κάνοντας μια απλή μέθοδο τριών, μια και γνωρίζουμε σε 500 γραμμάρια διαλύματος έχουμε 20 γραμμάρια ουσίας α, έτσι σε 100 γραμμάρια του διαλύματος βρίσκουμε μετά από πράξη ότι έχουμε 4 γραμμάρια, άρα λοιπόν και η περιεκτικότητά μας είναι 4% βάρος κατά βάρος. Το ίδιο κάνουμε και για την επί της 100 βάρος κατά όγκο περιεκτικότητα, μια και γνωρίζουμε ότι σε 485 ml του διαλύματος έχουμε πάλι 20 γραμμάρια ουσίας α,
Έτσι, σε 100 ml έχουμε, αφού κάνουμε τις πράξεις, 4,123 γραμμάρια. Δηλαδή η περιεκτικότητά μας είναι 4,123% βάρος κατά όγκο. Ερχόμαστε να υπολογίσουμε την μοριακότητα ή συγκέντρωση σε. Εδώ θα μπορούσαμε πάλι με απλή μέθοδο των τριών, αλλά θα πάμε μέσω τύπου. Γνωρίζουμε ότι το σε είναι η δια δε, το νη είναι μάζα δια MR. Εδώ όμως θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί να βάλουμε τον όγκο σε λίτρα. Έτσι, κάνοντας πράξεις βρίσκουμε 1,0331 μολ ανά λίτρο, δηλαδή η μοριακότητά μας, η συγκέντρωσή μας είναι 1,031 μη. Τελευταίο που θα μπορούσαμε να υπολογίζαμε είναι την πυκνότητα του διαλύματος, διαιρώντας τη μάζα του διαλύματος προς τον όγκο του διαλύματος και να βρούμε από αυτή την διαίρεση 1,031 γραμμάρια ανά ml. Προχωράμε στη δεύτερη κατηγορία ασκήσεων που μπορεί να συναντήσουμε, τη μετατροπή μιας περιεκτικότητας. Σε κάποιες ασκήσεις μπορεί να μας ζητάνε αυτή τη μετατροπή ή σε κάποιες ασκήσεις μπορεί να είναι χρήσιμη η μετατροπή της περιεκτικότητας σε μία άλλη. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε ένα διάλειμμα καυστικού νατρίου, 4% βάρος κατά όγκο, μας δίνουν την πυκνότητα του διαλύματος 1,02 γραμμάρια ανά ml. Ξέρουμε το MR του καυστικού νατρίου που είναι 40 και μας ζητάνε να μετατρέψουμε το βάρος κατά όγκο σε βάρος κατά βάρος, όπως επίσης να υπολογίσουμε τη συγκέντρωση του διαλύματος, δηλαδή τη μοριακότητα κατά όγκο. Ένας απλός τρόπος είναι να γράψουμε πλάι-πλάι τη δεδομένη περιεκτικότητα και τη ζητούμενη. Έτσι, το 4% βάρος κατά όγκο σημαίνει σε 100 ml διαλύματος έχουμε 4 γραμμάρια καυστικό νάτριο, ενώ στη ζητούμενη περιεκτικότητα το διάλειμμα εκφράζεται σε γραμμάρια, ενώ η διαλυμένη ουσία πάλι σε γραμμάρια. Παρατηρούμε λοιπόν ότι στη διαλυμένη ουσία δεν χρειάζεται καμία μετατροπή, τα ml όμως του διαλύματος θα πρέπει να μετατραπούν σε γραμμάρια. Εδώ θα μας βοηθήσει η πυκνότητα, από την οποία διαπιστώνουμε ότι η μάζα είναι ντε επί δε. Έτσι τα 100 ml διαλύματος γίνονται 1,02 επί 100 γραμμάρια και κάνοντας μία απλή μέθοδο των τριών βρίσκουμε σε 100 γραμμάρια διαλύματος πόσα γραμμάρια διαλυμένης ουσίας έχουμε και κατά αυτόν τον τρόπο βρίσκουμε την περιεκτικότητα βάρος κατά βάρος του διαλύματος. Παρατηρούμε ότι επί της 100 βάρος κατά όγκο περιεκτικότητα ισούται με την πυκνότητα επί της 100 βάρος κατά βάρος περιεκτικότητα. Για την περίπτωση της μοριακότητας κατά όγκο ή συγκέντρωση έχουμε δύο επιλογές. Η μία επιλογή είναι να ακολουθήσουμε αυτό που προτείναμε πριν από λίγο, δηλαδή να πούμε ότι στα 100 ml διαλύματος έχουμε 4 γραμμάρια καυστικού νατρίου. Να σκεφτούμε ότι στη συγκέντρωση ζητάμε τα μολ σε 1000 ml διαλύματος, άρα
Οι μονάδες του διαλύματος είναι οι ίδιες, ενώ για τη διαλυμένη ουσία θα πρέπει να μετατρέψουμε τα γραμμάρια σε μολ. Έτσι τα 4 γραμμάρια γίνονται 4 δια 40 μολ και κάνοντας μία απλή μέθοδο των τριών καταλήγουμε να βρούμε πόσα μολ έχουμε σε 1000 ml, δηλαδή 1 λίτρο, που στην προκειμένη περίπτωση είναι 1, και έτσι η μοριακότητα κατά όγκο είναι 1 μη. Θα μπορούσαμε να πηγαίναμε και με τον τύπο, το Sation ίδια δε, αλλά θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί στο θέμα των μονάδων. Το 4% βάρος κατά όγκο σημαίνει για μας 4 γραμμάρια διαλυμένης ουσίας ανά 100 ml διαλύματος. Το 4 γραμμάρια, να το διαιρέσουμε με το 40 γίνονται μολ, άρα έχουμε 4 δια 40 μολ καυστικού νατρίου προς 0,1 λίτρα. Κάνοντας λοιπόν πράξη βρίσκουμε 1 μολ ανά λίτρο, δηλαδή ότι η συγκέντρωση είναι 1 μη. Και ερχόμαστε στην τρίτη και τελευταία κατηγορία ασκήσεων, την ανάμιξη, την αραίωση ή τη συμπίκνωση. Εδώ ανακατεύουμε διαλύματα, αραιώνουμε διαλύματα ή συμπυκνώνουμε διαλύματα εξατμίζοντας συνήθως διαλύτη. Σε όλες τις ασκήσεις που αναφέρονται στην ανάμιξη, αραίωση, συμπύκνωση θα γνωρίζουμε ότι το κλειδί λύσης της άσκησης είναι ότι το ποσό του διαλυμένου σώματος πριν την ανάμιξη, πριν την αραίωση, πριν τη συμπύκνωση είναι το ίδιο με το ποσό του διαλυμένου σώματος στο τέλος. Με βασική όμως προϋπόθεση να μην έχουμε καμία αντίδραση ή καμία διάσπαση της ουσίας που θα έχει σαν αποτέλεσμα να μην ισχύει αυτό το πράγμα. Έστω λοιπόν 300 ml διαλύματος καυστικού νατρίου, περιεκτικότητας 5% βάρος κατά όγκο, αναμειγνύονται με 200 ml διαλύματος καυστικού νατρίου, περιεκτικότητας 8% βάρος κατά όγκο, και ψάχνουμε την περιεκτικότητα του τελικού διαλύματος. Σκεφτόμαστε πολύ απλά ότι η μάζα του καυστικού νατρίου στο πρώτο διάλυμα συν η μάζα του καυστικού νατρίου στο δεύτερο ισούται με τη μάζα του καυστικού νατρίου στο τρίτο. Στην πρώτη περίπτωση είναι 5 εκατοστά του 300 σε γραμμάρια η μάζα αυτή. Στη δεύτερη περίπτωση 8 εκατοστά επί 200, ενώ στην τρίτη αν η περιεκτικότητα είναι χ θα είναι χ εκατοστά επί 500, μια και το διάλειμμα μας το τελικό έχει 500 ml. Κάνουμε πράξεις και από εδώ υπολογίζουμε την περιεκτικότητα του τελικού μας διαλύματος, που στο παράδειγμά μας θα βγει 6,2% βάρος κατά όγκο. Μία πολύ χαρακτηριστική άσκηση και αρκετά χρήσιμη και για την καθημερινότητα είναι εκείνη που μας ζητάει αναλογία όγκων μεταξύ δύο διαλυμάτων που έχουν διαφορετική περιεκτικότητα με στόχο να πετύχουμε κατά την ανάμιξη ένα διάλυμα που έχει περιεκτικότητα ανάμεσα σε αυτές τις δύο περιεκτικότητες. Στο παράδειγμα έχουμε ένα διάλυμα 8% βάρος κατά όγκο. Θα κάνουμε μία ανάμιξη με ένα άλλο διάλυμα 12% βάρος κατά όγκο και ο στόχος μας είναι το τελικό μας διάλυμα
να έχει μία περιεκτικότητα ανάμεσα στο 8 και στο 12 και πιο συγκεκριμένα 9% βάρος κατά όγκο. Δεν θα κάνουμε κάτι διαφορετικό από προηγουμένως, με τη μόνη διαφορά ότι θα βάλουμε αγνώστους. Έτσι, η μάζα η πρώτη είναι 8 εκατοστά επί V1, η δεύτερη μάζα είναι 12 εκατοστά επί V2, ενώ η τρίτη είναι 9 εκατοστά επί V1 και V2. Εννοείται, τα V1, V2 εκφράζονται σε ml. Κάνοντας πράξεις, έχουμε 8 V1 και 12 V2 να είναι 9 V1 και 9 V2. Από το 8 V1 και 9 V1 θα μας μείνει 1 V1 και από το 12 V2 και 9 V2 μας μένουν 3 V2. Έτσι, V1 δια V2 είναι 3 προς 1. Ένας εύκολος τρόπος για να επιβεβαιώσουμε ότι το αποτέλεσμα μας είναι σωστό είναι να κάνουμε το εξής απλό κόλπο. Έχουμε τις δύο περιεκτικότητες, το 8 και το 12 και το 9 ανάμεσα στο 8 και στο 12. Η απόσταση μεταξύ 8 και 9 είναι 1, ενώ η απόσταση μεταξύ 9 και 12 είναι 3. Παρατηρούμε δηλαδή μία αναλογία 1 προς 3. Αυτή την αναλογία, αν την αντιστρέψουμε, μια και θέλουμε να είμαστε πιο κοντά στο 8, μας δίνει και την αναλογία που πρέπει να αναμίξουμε τα δύο διαλύματα. Μια παραλλαγή αυτής της περίπτωσης είναι να έχουμε δύο διαλύματα με διαφορετικές περιεκτικότητες, να έχουμε τους όγκους των δύο διαλυμάτων αυτών και να ψάχνουμε να βρούμε με ανάμειξη ποιος είναι ο μέγιστος όγκος που μπορούμε να πετύχουμε σε ένα τρίτο διάλυμα μετά από ανάμειξη συγκεκριμένης περιεκτικότητας. Στο παράδειγμα λοιπόν έχουμε 500 ml διαλύματος 0,5 μη καυσικό νάτριο, 1200 ml διάλυμα καυσικού νατρίου 0,3 μη. Θα τα αναμίξουμε αυτά τα δύο διαλύματα, αλλά πριν να τα αναμίξουμε με τη σωστή αναλογία και ψάχνουμε ποιος είναι ο μέγιστος όγκος, έτσι ώστε να προκύψει ένα διάλυμα που να έχει μία περιεκτικότητα, όπως είπαμε, ανάμεσα στο 0,5 και 0,3 και πιο συγκεκριμένα η συγκέντρωση να είναι 0,45 μη. Εδώ η διαλυμένη ουσία είναι σε μολ, άρα θα έχουμε νη 1 και νη 2 ίσον νη 3. Τα μολ μπορούν να εκφραστούν σαν σε επί V, άρα σε 1 επί V1 συν σε 2 επί V2 είναι ίσον με σε 3 επί V1 και V2. Ακολουθούμε δηλαδή την ίδια διαδικασία με στόχο να βρούμε την αναλογία V1 προς V2. Αντικαθιστούμε και έχουμε 0,5 επί V1 συν 0,3 επί V2 ίσον με 0,45 επί V1 και V2. Απλοποιούμε το μη και έτσι έχουμε 0,5 V1 συν 0,3 V2 ίσον 0,45 V1 και 0,45 V2. Από το 0,5 V1 και το 0,45 V1 μας μένει 0,05 V1, ενώ από το 0,3 V2 και από το 0,45 V2 μας μένει 0,15 V2.
Έτσι V1 δια V2 είναι 0,15 δια 0,05, δηλαδή 3/1. Το διάλειμμα μας 1 είναι 500 ml, το διάλειμμα μας 2 είναι 1200 ml και παρατηρούμε ότι η ποσότητα που θα πρέπει να πάρουμε από το διάλειμμα 1 πρέπει να είναι η τριπλάσια του δεύτερου. Άρα λοιπόν αναγκαστικά θα πάρουμε το 500 από το πρώτο και από το δεύτερο μόλις 500 δια 3 ml, έτσι ώστε να τηρούμε την αναλογία 3/1. Έτσι ο μέγιστος όγκος του διαλύματος που μπορούμε να παρασκευάσουμε με ανάμιξη είναι, αφού κάνουμε τις πράξεις, 2000 ml δια 3. Όσον αφορά το θέμα της αναλογίας, δηλαδή το 3/1 που βρήκαμε, ισχύει το ίδιο κόλπο που κάναμε και προηγουμένως. Έχουμε το 0,5 και έχουμε και το 0,3 και θέλουμε να καταλήξουμε στο 0,45. Η απόσταση είναι 0,05. Από το 0,3 η απόσταση είναι 0,15. Παρατηρούμε μια αναλογία 0,05 για 0,15. Μια αναλογία δηλαδή 1/3. Και όπως είπαμε, αυτή την αναλογία την αντιστρέφουμε γιατί θέλουμε να είμαστε πιο κοντά στο πρώτο διάλειμμα και η αναλογία που μας χρειάζεται είναι 3/1. Για να πάμε να δούμε περιπτώσεις ανάμειξης δύο διαλυμάτων όπου έχουμε δύο διαλυμένες ουσίες, οι οποίες όμως δεν αντιδρούν. Έχουμε για παράδειγμα 500 ml διαλύματος υδροχλωρίου 0,2μ και 1500 ml διαλύματος νητρικού οξέως 0,1μ. Και ψάχνουμε τις δύο συγκεντρώσεις του υδροχλωρίου και του νητρικού στο τελικό διάλειμμα. Εδώ θα εφαρμόσουμε δύο φορές το γνωστό σλόγγαν, να το πούμε, ότι το ποσό του διαλυμένου σώματος πριν και μετά παραμένει το ίδιο. Έτσι, για το υδροχλώριο έχουμε σε 1 επί V1 ίσον σε υδροχλωρίου επί V τελικό. Σαν όγκο τελικό εννοείται θα βάλουμε τα 2000 ml. Έτσι αντικαθιστώντας μπορούμε να βρούμε τη συγκέντρωση του υδροχλωρίου, μια και η ποσότητα του υδροχλωρίου παραμένει η ίδια από τη στιγμή που δεν αντιδρά με το νητρικό οξύ. Κάνοντας λοιπόν πράξεις, διαπιστώνουμε ότι η περιεκτικότητα του υδροχλωρίου στο διάλειμμά μας είναι 0,05 μη. Η ίδια διαδικασία και για το νητρικό. Νη 2 ίσον με νη τελικό. Εδώ θυμίζει και λίγο αρέωση από την άποψη ότι κάθε ένα διάλειμμα, είτε αυτό είναι το υδροχλώριο είτε το νητρικό, από τη στιγμή που γίνεται η ανάμειξη αυξάνει ο όγκος χωρίς να προσθέτουμε διαλυμένη ουσία. Έτσι για το νητρικό θα έχουμε σε 2 επί V2 ίσον σε νητρικού επί V τελικό, 0,1 μη επί 1500 ίσον σε νητρικού επί 2000 ml. Και κάνοντας πράξεις θα βρούμε τη συγκέντρωση του νητρικού να είναι 7,5 επί 10 στην πλην 2 μη. Το τελευταίο παράδειγμα που θα κάνουμε θα είναι περίπτωση ανάμειξης δύο διαλυμάτων, που εδώ όμως οι ουσίες αντιδρούν μεταξύ τους. Εδώ θα ξεχάσουμε το σλόγγαν
Και αν για παράδειγμα έχουμε 200 ml διαλύματος υδροχλωρίου 0,2 να ανακατεύονται με 800 ml διαλύματος υδροξιδίου του ασβεστίου, συγκέντρωση 0,1 Για να βρούμε τις συγκεντρώσεις των ουσιών που έχουμε μετά, θα πρέπει πρώτα να βρούμε τα μολ των ουσιών που έχουμε στα δύο διαλύματα. Έτσι, για την περίπτωση του υδροχλωρίου, τα μολ του υδροχλωρίου βγαίνουν 0,04 μολ. Για δε την περίπτωση του υδροξιδίου του ασβεστίου, που είναι 0,1 επί 0,8 λίτρα, θα έχουμε 0,08 μολ. Τα δύο αυτά αντιδραστήρια αντιδρούν μεταξύ τους. Πρέπει λοιπόν να κάνουμε την αντίδραση της εξουδετερώσης, να βάλουμε σωστούς συντελεστές στην αντίδραση αυτή και να παρατηρήσουμε ότι η ποσότητα του υδροχλωρίου είναι αρκετά λίγη, έτσι ώστε θα αντιδράσει όλη και θα περισσέψει υδροξίδιο του ασβεστίου. Τα 0,04 μολ υδροχλωρίου θέλουν τη μισή ποσότητα υδροξιδίου του ασβεστίου, 0,02, και θα μας δώσουν 0,02 χλωριούχο ασβέστιο. Μετά την αντίδραση θα έχουμε χλωριούχο ασβέστιο 0,02 μολ που θα έχουν παραχθεί και θα έχουν περισσέψει 0,08 μολ μείον 0,02 μολ υδροξιδίου του ασβεστίου, δηλαδή 0,06 μολ. Αυτά τα μολ θα τα διαιρέσουμε με το συνολικό όγκο, που εδώ τυχαίως είναι 1 λίτρο, και θα έχουμε τη συγκέντρωση του διαλύματος ως προς τις δύο διαλυμένες ουσίες.